Μπορεί να έχεις φιλοδοξίες, εργατικότητα, φαντασία, αλλά δεν φτάνουν για να πετύχεις. Άμα δεν έχεις την απαραίτητη υποστήριξη και ενθάρρυνση από τον κύκλο σου, οι πιθανότητες σου είναι πολύ μικρές. Γιατί η ζωή σου είναι ακριβώς το αποτέλεσμα των συναναστροφών σου. Η λαϊκή σοφία του δείξε μου το φίλο σου, να σου πω ποιος είσαι, είναι πάρα πολύ εύστοχη. Γιατί ουσιαστικά η ζωή σου είναι το μέσο των 5 ανθρώπων οι οποίοι σε περιτριγυρίζουν. Αν έχεις 5 φίλους και οι 5 φίλοι αυτοί είναι άφραγγοι, μάδεψε τι θα γίνεις κι εσύ. Άφραγκος θα είσαι. Αν έχεις από την άλλη 5 φίλους που είναι όλοι εκατομμυριούχοι, και εσύ, αν δεν θα γίνεις εκατομμυριούχος, σίγουρα θα έχεις οικονομική ελευθερία και θα είσαι πολύ άνετος. Αν έχεις 5 φίλους οι οποίοι είναι όλοι ντούκια, τούμπανα, χτυπιούνται στο γυμναστήριο και μοιάζουν σαν αρχαίοι Έλληνες θεοί, έτσι θα γίνεις κι εσύ. Γιατί ο κύκλος που έχεις γύρω σου σε τραβάει να μοιράζεσαι τις ίδιες νοοτροπίες, τις ίδιες πεποιθήσεις, τα ίδια θέλω, τα ίδια πιστεύω, τις ίδιες πράξεις και τις ίδιες ασχολίες. Επομένως, παίρνεις τα ίδια αποτελέσματα με όλους αυτούς οι οποίοι σε περιτριγυρίζουν.